Η ίδια πληροφορία δεν ταιριάζει σε όλους. Αν καθορίσεις το κοινό που απευθύνεσαι και πού πρέπει να απευθύνεται και η απάντηση, το AI προσαρμόζει τις απαντήσεις στη γλώσσα και τις γνώσεις του ακροατή ή του αποδέκτη. Παράδειγμα, εξήγησέ το σε αρχάριους. Δεύτερο παράδειγμα, δώσε τεχνική ανάλυση για developers. Σε αυτό μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε τα εξής. Πώς να καθορίζεις το επίπεδο γνώσεων και ενδιαφέροντος του κοινού, της απάντησης δηλαδή. Πώς το ίδιο περιεχόμενο μπορεί να προσαρμοστεί διαφορετικά ανάλογα με τον αναγνώστη και παραδείγματα διαφορετικών διατυπώσεων της ίδιας πληροφορίας για διαφορετικά κοινά. Τα σωστά παραδείγματα είναι τα εξής. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Πάμε στο ChatGPT να το δούμε στην πράξη. Εξήγησε τι είναι το bitcoin σαν να μιλάς σε 10χρονο. Έχω καθορίσει το κοινό μου ποιο είναι. Καταλαβαίνει το ChatGPT όταν λέμε 10χρονο ότι εννοούμε ένα μικρό παιδί το οποίο πάει, για παράδειγμα, τετάρτη δημοτικού. Οπότε αναλόγως η απάντηση θα είναι έτσι ώστε να είναι κατανοητή σε αυτό το παιδί. Και όντως η απάντηση είναι αρκετά κατατοπιστική και πολύ απλοϊκή. Φαντάσου ότι το bitcoin είναι σαν χρήματα στο ίντερνετ, αντί να έχεις χαρτονομίσματα ή κέρματα στην τσέπη σου, το bitcoin είναι ψηφιακό, δηλαδή υπάρχει μόνο μέσα σε υπολογιστές και κινητά. Εδώ η απάντηση βλέπουμε ότι είναι όντως πολύ κατανοητή, πολύ απλή, απευθύνεται σε ένα 10χρονο. Ποιο prompt θα μπορούσε να ήταν λάθος? Εξήγησε το bitcoin. Δεν λέμε στο ChatGPT για ποιο κοινό. Άρα η απάντηση πάλι δεν θα είναι στο ύφος, στο στυλ και στην απλότητα που χρειαζόμαστε. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Το δεύτερο παράδειγμα είναι γράψε μια τεχνική περιγραφή του AI για προγραμματιστές. Πάμε να το δούμε στην πράξη. New chat. Εδώ λοιπόν έρχεται η τεχνική περιγραφή της τεχνητής νοημοσύνης προσανατολισμένη για προγραμματιστές. Οπότε εδώ ξεκινάμε με βασικές έννοιες αρχιτεκτονικής και εργαλεία που σχετίζονται με την ανάπτυξη και υλοποίηση AI συστημάτων. Σίγουρα αυτές οι πληροφορίες δεν είναι για κάποιον που δεν είναι προγραμματιστής, γιατί απλά δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάμε στο τρίτο παράδειγμα. Το τρίτο παράδειγμα είναι κάτι το οποίο έχει και, θα έλεγα, και πρακτικό όφελος. Είναι αυτό που είδαμε και λίγο πιο πριν, είναι το SEO, το SEO, το Search Engine Optimization, που πολλοί το ακούνε, δεν ξέρουν τι είναι. Εδώ λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε στο ChatGPT, δώσε μία απλή εξήγηση του SEO για αρχάριους όμως. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Γυρνάμε στο ChatGPT, New Chat, και η απάντηση όντως έρχεται με πολύ απλό τρόπο. Στα ελληνικά σημαίνει βελτιστοποίηση για μηχανές αναζήτησης. Είναι η διαδικασία με την οποία κάνεις έναν ιστότοπο πιο ελκυστικό για τις μηχανές αναζήτησης, όπως το Google, ώστε να εμφανίζεται πιο ψηλά στα αποτελέσματα όταν κάποιος ψάχνει κάτι σχετικό. Το εξηγεί και με απλά λόγια, όταν κάποιος ψάχνει κάτι στο Google να βρίσκει τη δική σου σελίδα πρώτα αντί για άλλες, πώς το πετυχαίνεις αυτό και κάποια παραδείγματα. Όντως η εξήγηση είναι αρκετά απλή, αλλά είναι στοχευμένη, είναι σωστή, δεν είναι λάθος. Ποιο θα ήταν το λάθος prompt που θα μπορούσαμε να δώσουμε στο ChatGPT? Να το ρωτήσουμε τι είναι το SEO. Δεν ορίζεται το επίπεδο γνώσης του αναγνώστη. Αναγνώστης είμαστε κι εμείς που χρησιμοποιούμε το ChatGPT, δεν σημαίνει ότι αυτό που φτιάχνουμε οπωσδήποτε πρέπει να το επικολλήσουμε κάπου. Μπορεί να αναζητούμε εμείς πληροφορίες. Άρα το επίπεδο γνώσης και το επίπεδο και το ποιο είναι το κοινό μας πρέπει να το λέμε. Στο προηγούμενο παράδειγμα, ποιο θα ήταν ένα εντελώς λάθος prompt? Θα ήταν να πούμε στο ChatGPT τι είναι το AI. Πόσο τεχνική πρέπει να είναι η απάντηση, δεν του το λέμε. Άρα σίγουρα δεν θα πάρουμε απάντηση για developers, που ήταν ο αρχικός μας στόχος.
Τα συμπεράσματα από αυτό το μάθημα είναι ότι το ίδιο περιεχόμενο δεν ταιριάζει σε όλους. Χρειάζεται προσαρμογή. Το AI μπορεί να αλλάξει ύφος και επίπεδο εξειδίκευσης πολύ άνετα, αν του δοθούν όμως σαφείς οδηγίες. Ένα σωστό prompt πρέπει πάντα να περιγράφει το κοινό μας, το στόχο μας, για καλύτερη απάντηση. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε πώς να αποφεύγουμε ανεπιθύμητες απαντήσεις θέτοντας ξεκάθαρα όρια στο AI. Πάμε να το δούμε.